Δεν ξέρω τώρα, θα κάνω μια περιγραφή. Πολύ ωραία Ασιακό Μιχάλη. Ωραιότατα, πολύ ωραίο σήμα και πεντακαθαρόντιο. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα δηλαδή, κανένα ψεγάδι. Τέλεια οι συνθήκες εκπομπής. Εγώ με ένα ground station είμαι, 1 μέτρο κάτωπτρο, την Helix του Πορτογάλου. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ έναν ενισχυτή του Βούλγαρου, αυτό συζητάγαμε πριν εδώ με τον Τάσο, και περίπου τα 8 μέτρα καλώδιο μέχρι να φτάσει στην Helix. Επειδή αυτό δεν είναι full duplex, η ακρόαση γίνεται με ένα SDR play που καταλήγει σε ένα SDR console, για να έχω έτσι μια εικόνα του τι γίνεται δεξιά-αριστερά. Εν συντομία αυτή είναι η περιγραφή, έτσι ακαδημαϊκά το συζητάμε, και αποδέκτης είναι ένα παλιό FT100, νομίζω ότι θα το γνωρίζεις. Στην παρέα είναι και ο Σπύρος, όπως άκουσες, οπότε το μικρόφωνο περνάει ξανά σε σένα Μιχάλη και δίνεις όπου νομίζεις. SV5 Μπράβο Γιάνκη Ρώμεο, SV1 Hotel Κοπάπα με την παρέα. Ωραία, πολύ ωραία. Στο λεπτό να φτιάξω λίγο τη συνότητα, γιατί δεν μ' ακούω ακριβώς. Εδώ πρέπει να είμαι. Λοιπόν, κατανοητός, Χρυσάνθε. Το δούλευα και το έχω. Το DX Patrol με το γνωστό κινέζικο ενισχυτάκι που λέει ότι βγάζει 8 watt, αλλά μάλλον 3 βγάζει. Ήταν στο προηγούμενο setup που είχα. Το setup τώρα έχει αλλάξει, βγαίνω με ένα Pluto SDR και οδηγώ τον ενισχυτή μου, ο οποίος είναι από μια αποξυλωμένη κατασκευή σε Nokia ενισχυτής δηλαδή, ο οποίος βγάζει 4 βατάκια έξοδο. Το κάτωπτρο είναι 60 εκατοστά και το fit point είναι ένα απότι. Η λήψη βέβαια γίνεται επίσης με το Pluto SDR, είναι full duplex, οπότε δουλεύει και στη λήψη το ίδιο. Το SDR console είναι το πρόγραμμα που δουλεύω και δόξα τω Θεώ όλα καλά. Το προηγούμενο setup ήταν ένα κάτωπτρο 1,5 μέτρο με το DX Patrol και το κινέζικο ενισχυτάκι, πάλι με πότιτάισμα. Χρυσάνθε. Αλλά το κατέβασα παρά ήταν μεγάλο. Η δουλειά γίνεται εδώ με το σύστημα που έχω τώρα, οπότε είμαστε κομπλέ. Την καλησπέρα μου και στον Σπύρο, τον SV7 Sierra Juliet Sierra. Δεν τα έχουμε πει, οπότε θα τον περάσω στο log. Και αν θέλετε κάρτα παιδιά, μπορείτε να την πάρετε από το logbook of the world. Τώρα αμέσως θα τις ανεβάζω αμέσως στις επαφές, οπότε παίρνετε την επιβεβαίωση απευθείας. Και του περνάω Σπύρο Sierra Victor 7 Sierra Juliet Sierra, ο Sierra Victor 5 Μπράβο Γιάνκη Ρωμαίο και παρέα. Sierra Victor 5 Μπράβο Γιάνκη Ρώμεο, ο Sierra Victor 7 Sierra Juliet Sierra. Καλησπέρα Μιχάλη, όπως είπαν τα παιδιά, το όνομά μου είναι Σπύρος. Το GPS μου για την ώρα είναι στην πόλη της Κράνθης, 2 χιλιόμετρα ανατολικά και λίγο νότια. Το μισό καιρό ζω εδώ, τον άλλο μισό καιρό ζω στην Νιούπολη. Έχω και εγώ ένα συστηματάκι εδώ, μπορώ να πω πληροφορικό. Αποτελείται κυρίως από τα κομμάτια του Πορτογάλου, από
Ο Βάλτερ, GPS και το ελευθεράκι. Και για να ακούω έχω ένα μαλακίκι. Εκπέμπω στα 2,2 Watt από ένα Icon IC705 και ακούω όπως σας είπα από τον μαλακίκι. Δεν ξέρω αν είναι πολύ δυνατά η επιστροφή μου και ενοχλεί να μου πείτε να χαμηλώσω λιγάκι να βάλω ακουστικά. Αυτά για την ώρα. Εσύ ακούγεσαι καταπληκτικά, τόσο δυνατά όπως ακούγεται και ο Τάσος, λίγο πιο χαμηλά είναι ο Χρήσταντος, έτσι, και πλήρως κατανοητά. Χαίρομαι που σας ακούω, μιλάμε έστω και για πρώτη φορά από εδώ και δίνω το μικρόφωνο στον Τάσο. Διακοπή. Πάρε, δικό σου. Ευχαριστώ πολύ με την καλησπέρα μου. Ο Sierra Victor 1, Charlie Echo Victor εδώ, ο Ευάγγελος. Εδώ είμαι και εγώ παιδιά, περάστε μου κανένα μικρόφωνο. Έλα Τάσο. Ωραία, γεια σου Βαγγέλη, καλησπέρα. Έχουμε εδώ στην παρέα τον Sierra Victor 5, μπράβο για καιρό με τον Μιχάλη, Sierra Victor 1, Hotel Echo Papa Χρήστανθος, Sierra Victor 7, Sierra Juliet Sierra, ο Σπύρος, έτσι και εγώ. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μας ενδιαφέρει Μιχάλη, εμείς εδώ στο Viber έχουμε ένα γκρουπάκι έτσι για το Quebec Oscar 100 μέσω του οποίου συντονιζόμαστε, κυνηγάμε τα DH, ανταλλάσσουμε τεχνικές πληροφορίες και τα λοιπά, ας πούμε συζητήσεις. Αν σε ενδιαφέρει, είναι στο Viber αυτό, αν έχεις Viber και σε ενδιαφέρει, στείλε μου το τηλέφωνο σου στο email, άμα θέλεις να σε προσθέσω στην ομάδα, έτσι. Και περνάω που περνάω, σε ποιον περνούσα εγώ τώρα, έχασε λίγο το... Sierra Victor 1, Hotel Echo Papa, από Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango. Εντάξει, Άσο, ωραιότατα καλησπέρα και στο Βαγγέλη. Sierra Victor 1, τι είναι, Charlie Echo Victor. Ωραιότατα. Να προσθέσω κάτι για τον Μιχάλη, δεν ξέρω κατά πόσο θα σε διέφερε. Προφανώς δεν ξέρω αν κάνω μόνο εγώ αυτή την παρατήρηση ή αν υφίσταται. Μήπως χρειάζεται λίγο ρυθμισούλα το πλούτο. Το λέω έτσι για να περάσει η ώρα τώρα. Γιατί βλέπω το πλάτος του είναι λίγο μεγαλύτερο από το καθιερωμένο και ίσως παταλάς και αρέφ σε κάτι που ενδεχομένως πολλοί να μην ακούνε. Το είδα κάπου στους 3,2 χιλιόκυκλους. Δεν ξέρω, πιθανόν να είναι θέμα δική μου λήψης, δεν το ξέρω, αλλά βλέπω ότι η εκπομπή σου είναι λίγο πλατιά. Εντάξει, μία που το άκουσες, μία που δεν του δίνεις και σημασία αν δεν σε ενδιαφέρει. Αυτά έχω να πω. Ναι, ευχαριστώ πολύ και για το confirm. Εγώ ήδη δηλαδή με τη σημερινή επαφή ήδη την πέρασα και μου έδωσες την 100η επαφή για το κλαμπ εκεί του Oscar 100. Οπότε χρωστάω κέρασμα, Σπύρο. Εσύ δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά σιγά σιγά θα τα καταφέρεις. Λοιπόν, αυτά και το μικρόφωνο σε σένα, Μιχάλη. Εγώ το δίνω σε σένα, οπότε θα βρεθεί η σειρά. Παίρνει και ο Βαγγέλης στη συνέχεια. Sierra Victor 5, μπράβο Γιάννη Ρώμεο, Sierra Victor 1, Hotel Echo Papa με την παρέα. Αλλά και με το σχετικό κενό. QSL Χρυσάνθε, πολύ σωστά είδες, είναι 3,3 το πλάτος εκπομπής. Το ευχαριστιέμαι εγώ, ξέρεις, το μεταξύ. Μ' αρέσουν οι ωραίες διαμορφώσεις, δηλαδή θέλω να το ευχαριστιέμαι και θέλω να ακούω και ωραίες διαμορφώσεις, ειδικά στο δορυφόρο.
μπορούμε να έχουμε πολύ ωραίες διαμορφώσεις. Χώρος υπάρχει, οπότε δεν τρέχει τίποτα. Και το ρυθμίζω βέβαια από το SDR Console. Εδώ είμαι στο 3,3, πάω στα 2,7. Τώρα η εκπομπή μου είναι στα 2,7 με το πάτημα ενός μιας επιλογής εδώ γίνεται, αλλά προτιμώ εδώ στο 3,3. Οπότε πολύ σωστά είδες και πάντα είναι χρήσιμες οι παρατηρήσεις αυτές. Λοιπόν, το μικρόφωνο πρέπει να πάει στον Ευάγγελο τώρα. Sierra Victor 1, Charlie Echo Victor. Τα έχουμε ξαναπεί βλέπω. Ο Sierra Victor 5, μπράβο Γιάννη Ρωμαίο. Μάλιστα, πολύ ωραία. Sierra Victor 5, μπράβο Γιάννη Ρώμεο. Στο μικρόφωνο Sierra Victor 1, Charlie Echo Victor, μαζί με την όμορφη παρέα εδώ σήμερα που είμαστε πολύ και ωραίοι. Ωραιότατα λοιπόν και σε ένα Μιχάλη. Δεν έχω μπροστά μου να το δω αν τα έχουμε πει εγώ, αλλά μου φαίνεται ότι τα έχουμε πει, έχεις δίκιο. Όπως και να έχει, πάντως σε καλησπερίζω κι εγώ εδώ. Τώρα βγήκα κι εγώ και άκουσα τα παιδιά προλίγου και άνοιξα και ήρθα κι εγώ εδώ στην παρέα. Τι θέλω να πω, ωραιότατο το πλούτο εκεί ακούγεται, γιατί το έχω και εγώ και κάποια στιγμή ήθελα να κάνω μια φορητή, έτσι λίγο πιο φορητή εγκατάσταση. Να πω και εγώ εντάχει τα δικά μου, μιας και τα αναφέρανε όλοι, ότι εγώ είμαι με ένα πιάτο 1,20, χρησιμοποιώ ένα Ikomenea 700 εδώ ως εκπομπή και λήψη που βλέπουν αντιστοίχως ένα transverter του Βούλγαρου στην εκπομπή με 2 W και ένα converter για τη λήψη της DX Patrol. Αυτά είναι κάπου 17 μέτρα καλώδιο, Helix αυτή τη στιγμή πολύ χοντρό, 7/8 είναι ένα κομμάτι που είναι πολύ χοντρό. Και στο συγκεκριμένο σημείο θέλω να πω το εξής, ότι θέλω να μου πεις Τάσο, εάν με βλέπετε σήμερα να ακούγομαι πιο καλά από ότι προχτές πριν βάλω τον ενισχυτή, όπως και τώρα είμαι χωρίς τον ενισχυτή. Νομίζω δεν έχει καμία σχέση με τις προηγούμενες φορές. Δεν ξέρω τι πραγματικά άλλαξε, αλλά μου φαίνεται ότι δεν έχω καμία σχέση με τις άλλες φορές. Θα μου το πεις Τάσο τι συνέβαινε, δηλαδή όχι το τι συνέβαινε, θα μου πεις ότι είμαι σε καλύτερο επίπεδο από τις άλλες φορές, καθώς αυτή τη στιγμή πηγαίνω με το transverter του Βούλγαρου που υποτίθεται ότι έχει έξοδο 2 W μόνο, γιατί τον ενισχυτή δεν τον έχω συνδέσει ακόμα. Λοιπόν, να δώσω στο Σπύρο το μικρόφωνο, τον καλησπερίζω και αυτόν. Sierra Victor 7, Sierra Juliet Sierra, ο Sierra Victor 1, Charlie Echo Victor με την όμορφη παρέα. Σπύρο, δώσε και locator. Sierra Victor 1, Charlie Echo Victor, Βαγγέλη ευχαριστώ. Μιχάλη, το locator μου αυτή τη στιγμή είναι το Kilo November 2-1 Kilo Delta. Βρίσκομαι στην κράτηση. Ναι, το πήρα, εντάξει. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, ωραία, χαίρομαι που σας ακούω. Θα δώσω το μικρόφωνο στον Τάσο για να μαθαίνω κι εγώ. Sierra Victor 2, Hotel Βελιτάγκο, με την παρέα του Hotel Echo Papa, μπράβο Γιάννη Ρώμεο και Charlie Echo Victor, ο Sierra Juliet Sierra. Έλα Τάσο. Ναι, λοιπόν, πρώτα να πω στο Βαγγέλη ότι όντως ακούγεται πολύ καλύτερα από ό,τι την άλλη φορά, έτσι. Εδώ σε μένα έχει φτάσει περίπου 2-3 φορές παραπάνω το κορυφής από ό,τι ήταν, που σημαίνει ότι έχει κάνει κάποια βελτίωση εκεί όσον αφορά το πιάτο. Τώρα καλό ήταν να βάλεις και τον ενισχυτή πάνω, να αφήνει να σηκωθεί το σήμα εκεί που πρέπει, γιατί το έχεις που το έχεις, γιατί να μην το χρησιμοποιήσεις. Τώρα όσον αφορά τη διαμόρφωση του Μιχάλη, ναι μεν από τη μία υπάρχει το πλούτο SDR, αλλά αυτό που μας κρατάει κρυφό
είναι τι μικρόφωνα παίζουν εκεί πέρα και τι ηχητικά πριν φτάσει ο ήχος στο πλούτο. Για πες μας Μιχάλη, τι παίζεις εκεί πέρα, Σιέρα Βίκτορ 5, μπράβο Γιάννη Κυρώνο, Σιέρα Βίκτορ 2, Hotel Zulu Tango, γιατί υποπτεύουμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ εκλεκτό αυτό που χρησιμοποιείς. Με το σχετικό κενό. Νομίζω ότι τα είπα την προηγούμενη φορά, Τάσο. Ναι, έχω τρέλα με τα διαμορφωτικά, όχι αυτή το 40 και των 80 μέτρων, λίγο μπάσο πάνω, λίγο προηγούμενο κάτω, στρογγυλεμένο και μη στρογγυλωμένο. Όχι έτσι, αλλά μου αρέσουν οι ωραίες διαμορφώσεις και επενδύω σε αυτό. Δηλαδή το μικρόφωνο είναι ένα Rode επαγγελματικό. Ακριβώς πίσω από το μικρόφωνο υπάρχει μια κάψουλα η οποία του δίνει μια όθηση. Είναι το Rode PodMic, το οποίο θέλει μια προενίσχυση ως δυναμικό. Μπαίνει σε μια εξωτερική κάρτα ήχου της Behringer 4 εισόδων με πάρα πολύ καλούς προενισχυτές χαμηλού θορύβου. Το χρησιμοποιώ για τη μουσική αυτό στις ηχογραφήσεις μου και μπαίνει βέβαια στον υπολογιστή, φτάνει στο πλούτο και από εκεί στα αυτιά σας. Hi. Μ' αρέσουν οι διαμορφώσεις καλές, μ' αρέσουν. Τώρα που έχουμε τη δυνατότητα να βγαίνουμε καλά με τα συστήματα που κυκλοφορούν στην αγορά και δεν είναι ακριβά, το ευχαριστιέμαι. Αν και από πολύ νωρίς, δηλαδή στα ραδιοερασιτεχνικά μου, με ενδιέφερε πάντα ένα πολύ καλό μικρόφωνο στο SSB. Αν και είμαι μανιακός του CW. Hi. Λοιπόν, αυτά. Το τηλέφωνο μου είναι, σημείωσε το εκεί, Τάσο, δεν είναι τίποτα κρυφό, 6984 961 797. Επαναλαμβάνω, 6984 961 797. Πάλε με εκεί στην ομάδα, με ενδιαφέρει. Για όσους δεν με γνωρίζουν ή κάτι τους λέει το διακριτικό μου, να τους θυμίσω ότι περισσότερο από 15 χρόνια εξέδιδα εκεί το 5-9 Report, το περιοδικό, με μια εκλεκτή παρέα συναδέλφων οι οποίοι δίναν το καλύτερο τους σε αυτό για όλα αυτά τα χρόνια και μας λείπει εκείνη η εποχή. Βέβαια έκλεισε το κύκλο του, οπότε πάμε για άλλα. Θα δώσω στον Σβιένα Τσάρλι Εκοβίθορ, τον Ευάγγελο, να μου δώσει και το locator του, γιατί πρέπει να τα περνάω αυτά. Επίσης Χρήσα... Ωραία, λοιπόν, εδώ είναι ο Τσάρλι Εκοβίθορ. Αφήσαμε το Χρήσαντο απ' έξω, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα, να σου περνάω αμέσως. Χρήσαντε, εδώ το locator είναι Kilo Mike 17 Uniform Whiskey, έτσι. Ευχαριστώ Μιχάλη, έτσι, Kilo Mike 17 Uniform Whiskey είναι το locator. Εδώ είναι η Αθήνα, περιοχή Ηλιούπολη, εδώ, έτσι. Δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κάτι άλλο. Τάσο, όταν θα πάρεις το μικρόφωνο, δεν έχω κάνει τίποτα. Από μέρα σε μέρα έγινε, δεν ξέρω, ίσως δεν πάταγε κάποιο βίσμα. Υποπτεύω με κάποιο βίσμα να μην πάταγε ή να έχει κάνει διακοπή από τα μικρά RG 402, νομίζω 404 λέγεται αυτά τα μπλε, τα Semi-Rigid που έχω μέσα. Ίσως από αυτό δεν πάταγε κάτι καλά. Τώρα όμως το έβαλα και μιλήσαμε χτες, νομίζω λίγο με τον, χτες μιλήσαμε με τον Σπύρο και είδα μεγάλη διαφορά, το είδα και το σήμα εδώ. Δεν πειράζει που δεν είναι πάρα πολύ ισχυρό, θα το φτιάξω και τον ενισχυτάκο γιατί είναι πολύ χύμα εδώ. Προχτές, όπως ξέρεις, έκανα βραχύκλωμα που περιμένατε να βγω, γιατί είναι χύμα, τα έχω κάνει εδώ και είναι και το 24V το τροφοδοτικάκι που το step up converter, οπότε για να μην γίνει κανένα μπέρδεμα
Δεν τα έχω ετοιμάσει ακόμα, αλλά θα κάτσω να τα φτιάξω σε ένα κουτί και θα είναι έτοιμα και ωραία. Θα το κάνω και δοκιμή με 12 βόλτ. Τέλος πάντων, σε αφήσαμε απ' έξω κατά λάθος Χρήστανθε και πάρε κατευθείαν το μικρόφωνο. Σιέρα Βικτορένα, Hotel Echo Papa. Ο Σιέρα Βικτορένα, Charlie Echo Victor με την παρέα. Καλά. Δεν με είδες που χτύπαγα το πόδι κάτω και φώναζα. Γιατί δεν μου δώσατε, γιατί δεν μου δώσατε. Μάλλον με είδες και γι' αυτό το έκανες. Λοιπόν, για μισό λεπτό, γιατί έχω λίγο πάνω κάτω εγώ, να έρθω λίγο καλύτερα. Ωραιότατα. Λοιπόν, εδώ κάπου, ίσως. Θα πω για σένα, Βαγγέλη, ότι έχεις διπλασιάσει το σήμα σου. Δεν ξέρω αν έφταιγε ο κονέκτορας που δεν πάταγε το βίσμα, εάν το βάλες σε τριφασικό από μονοφασική παροχή, κάτι τέλος πάντων έχει γίνει. Μπορεί να μαζέψω ένα ταρούχο που αναπλώσει μπροστά από το πιάτο και να μην το πήρες ειδήσει, αλλά έχει διπλασιαστεί το σήμα σου. Αυτές είναι οι από εδώ παρατηρήσεις. Και θα κάνω κι άλλη μια μικρή μεν, αλλά δεν ξέρω, θα την βρει την άκρη ο Μιχάλης. Δεν ξέρω αν υπάρχει μικροφωνισμός εκεί, Μιχάλη, γιατί κάπου οι πολύ ψηλές και προς τα δεξιά δηλαδή του φάσματος, αυτά κάτι ξυσηματάκια υπάρχουν, τα οποία όταν στενέψω βέβαια εγώ λίγο και κατέβω από το, τι είμαι τώρα 3,2, κατέβω λίγο πιο κάτω στο 2,8, τα αφήνει απ' έξω αυτά και δεν υφίστανται. Οπότε προφανώς θα κάνεις monitor και πιθανόν να τα ακούς, μπορεί και όχι. Να είναι πρόβλημα δικό μου, έτσι, λήψεως. Όταν διευρύνω λίγο το φίλτρο και βλέπω όλο το πλάτο σου, η περιοχή των υψηλών συχνοτήτων δεξιά κάπου βγάζει κάτι περίεργο. Σαν να είναι μικροφωνισμό, σαν να είναι λίγο ξύσιμο. Τέλος πάντων, εντάξει. Το συζητάμε, δεν σημαίνει και τίποτα. Οπότε μην δίνεις και πολύ σημασία. Κράτα το έτσι στο πίσω μέρος του μυαλού σου, να το έχεις καβάτσα. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πω. Kilo Mike 18 Uniform Alpha είμαι εγώ, όπως το γράφει στο QRZ, και περνάω στο Σπύρο. Σπύρο, Sierra Victor 7, Sierra Juliet Sierra, Sierra Victor 1, Hotel Echo Papa και η παρέα, έλα. Έλα, σας ευχαριστώ για το μικρόφωνο. Ωραία τα λέτε. Εγώ δεν σας είπα ότι το πιατάκι δεν ξέρω αν το πιάτο που έχω είναι 60 εκατοστά, είναι τώρα έξω από το γραφείο, αλλά δυστυχώς τα καλώδια που έχω κάθονται που έχω είναι 18 μέτρα από εδώ, οπότε το σήμα είναι από ό,τι γνωρίζω χαμηλά. Τώρα πόσο στη συχνότητα είναι ή όχι, αφού δεν μου κάνετε παρατήρηση, σημαίνει ότι σίγουρα παραδέχεστε αυτά που ακούτε και παραδέχεστε ότι είμαι ο νεότερος. Μιχάλη, στην ηλικία, όχι. Στην ηλικία μάλλον είμαι μεγαλύτερο σας, αλλά σε κάθε περίπτωση μιλάμε για την εμπειρία εδώ. Και σου δίνω μικρόφωνο. Sierra Victor 5, μπράβο Γιάννη Ρώμεο. Σε σένα θα πρέπει να δώσω ή στο Βαγγέλη. Σε κάθε περίπτωση, Sierra Victor 5, μπράβο Γιάννη Ρώμεο. Ο Sierra Juliet Sierra, αν έκανε λάθος, δώσω το μικρόφωνο δίπλα. Με το σχετικό κενό. Εντάξει Σπυρό, ναι, είσαι λίγο εκτός συχνότητας, 100 κύκλους, αλλά το φτιάχνω εδώ και δεν τρέχει τίποτα. Κάποιος μου κάνει εκκλήση, μάλλον ο Τάσος πρέπει να είναι. Τάσο, βάλε με εκεί στην ομάδα
και όλα καλά. Κανένα πρόβλημα. Παιδιά, εγώ θα πρέπει να αποχωρήσω όμως, γιατί όπως σας είπα ήμουνα στο εξοχικό, επέστρεψα γιατί έπεσε εκεί το DX Cluster μου και οι πελάτες μου στέλνανε μηνύματα απορίας, οπότε ήρθα να φτιάξω εδώ το σουιτσάκι, το οποίο μας άφησε χρόνους και δουλεύουν ξανά όλα. Τέλεια. Σας ακούω πάρα πολύ καλά και πραγματικά το ευχαριστήθηκα. Τάσο, νομίζω ότι είναι λίγες οι φορές που είχαμε τόσο πολύ ελληνικό κόσμο εδώ και να το συνεχίσουμε. Γιατί όχι. Επίσης έχω γράψει το QSO και θα το ανεβάσω στο YouTube εκεί, έτσι για την ιστορία. Και πιθανόν και κάποιος που θα το δει να του κεντρήσει το ενδιαφέρον και να ασχοληθεί με το δορυφόρο. Να σας πω πριν φύγω ότι στις 15 Δεκεμβρίου θα κάνουμε την επαφή εκεί με τον ISS από το Δημοτικό Σχολείο του Ζιπαρίου Στικό και είναι το project που δουλεύω αυτές τις μέρες. Θα πάμε μια ομάδα από 7 συναδέλφους εκεί και θα κάνουμε την επαφή με το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό και θα ρωτήσουν τα παιδιά εκεί διάφορα, τους αστροναύτες. Η όλη εκδήλωση θα μεταδοθεί εκεί από το YouTube και τις πλατφόρμες της κοινωνικής δικτύωσης, οπότε θα στείλω εκεί στην ομαδική λοιπόν ένα μήνυμα να ενημερωθείτε. Αυτά. Τη καληνύχτα μου, θα σας ακούσω μια γύρα και θα φύγω. Θα μου το επιτρέψετε, πρέπει να πάω να κάνω ένα μπάνιο, να ξεκουραστώ λίγο γιατί κλάδευα τις ελιές μου και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε ξανά να είστε όλοι καλά. Hotel Zulu Tango, μπράβο Γιάννη Ρωμαίο. Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχηθώ καλή επιτυχία με το εγχείρημα της επικοινωνίας με τον ISS. Ξέρω ότι είναι δύσκολο εγχείρημα, πρέπει να μεσολαβήσουν πολλά πράγματα, πρέπει όλα να δουλέψουν σωστά, αλλά ξέρω ότι θα τα φέρετε βόλτα εσείς τα κάλια και οι νησιώτες. Λοιπόν, χάρηκα που σε άκουσα, Μιχάλη. Σου εύχομαι καλό υπόλοιπο να έχεις 73 από Θεσσαλονίκη και Σιέρα Βικτορ 2 Hotel Zulu Tango και περνάω στο Χρήστανδο Σιέρα Βικτορ 1 Hotel Eco Papa. Ωραία, να μην καθυστερώ για να πάρουν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι. Καλό βράδυ Μιχάλη, χάρηκα που τα είπαμε για πρώτη φορά. Θα τα ξαναπούμε και στο μέλλον, ελπίζω, ευελπιστώ δηλαδή. Και όλα καλά, όλα ωραία. Χρόνο να έχετε εκεί στον ISS για να χαρούν όλα τα παιδιά εκεί με την επικοινωνία με τους αστροναύτες. Όσο θα είναι, κάνα 20 λεπτό ενδεχομένως, στην καλύτερη των περιπτώσεων. Μπορεί να κάνω και λάθος. Λοιπόν, εντάξει, καλή ξεκούραση να έχεις και θα τα ξαναπούμε πάλι. Περνάω στο Βαγγέλη και εκείνο στο Σπύρο να γίνει ο κύκλος. Έλα Βαγγέλε, over. Ωραιότατα QSL. Είσαστε. Εγώ να ευχηθώ καλή επιτυχία στο Μιχάλη και στο εγχείρημα εκεί το όμορφο που πάει να γίνει με τον ISS. Έχει αρκετό ενδιαφέρον. Βέβαια, όπως περιγράφει και ο Χρήσανθος, περνάει γρήγορα. Καμότο. Τέλος πάντων, ελπίζω να είσαστε εκεί, να το προετοιμάσετε ωραία και να τον ευχαριστηθείτε. Εκεί, πολύ ωραία. Λοιπόν, θα χαιρετήσω και εγώ, Μιχάλη, καλή ξεκούραση, καλό υπόλοιπο. Θα μείνω και εγώ για κάνα μισάωρο ακόμα και εγώ εδώ και θα αποχωρήσω για κάνα μισάωρο, θα είμαι ακόμα. Τι ήθελα να πω, ναι, αυτό που δεν είπα στην αρχή είναι ότι το μικρόφωνο σου πράγματι είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ ισορροπημένο.
και είναι ιδιαίτερα ευχάριστο, μπορεί να είσαι ευχάριστα χαρούμενος λοιπόν και εσύ, όπου χρησιμοποιείς εκεί ωραίο σύστημα, από ό,τι άκουσα, κάρτες ήχου, μουσικές και λοιπά πράγματα. Ωραιότατα, Μιχάλη. Οπότε, κάποια στιγμή που θα χαιρετήσεις, πες μου λίγο, δεν άκουσα το ποιο μέρος είναι της Ρόδου, το κέντρο. Δεν άκουσα σε ποιο σημείο είναι. Τέλος πάντων, να περάσω το μικρόφωνο Sierra Victor 7, Sierra Juliet Sierra στο Σπύρο, ο Charlie από Victor και όλη η παρέα. Μπράβο, Γιάννη Ρώμιο. Μιχάλη, χάρηκα πολύ που τα είπαμε για πρώτη φορά από εδώ. Ευχαριστώ πολύ για το confirmation. Κάποια στιγμή με την εβδομάδα που έρχεται θα ανεβάσω και εγώ να κάνω το αντίστοιχο για εσένα. Πραγματικά το γνωρίζεις, δεν χρειάζεται να το επιβεβαιώσουμε. Η διαμόρφωση του ίδιες είναι FM, είναι καταπληκτική και ελπίζουμε κάποια στιγμή να σε πλησιάσουμε. Για απόψε έχω μεγάλη ξεκούραση, καλή συνέχεια σε ό,τι καλό κάνεις και με το καλό να τα ξαναπούμε. Sierra Victor 5, μπράβο Γιάννη Ρώμιο, ο Sierra από δεξιά. Ωραία, ωραία. Με το 100% παιδιά σε όλους, ναι, από την πόλη της Ρόδου είμαι. Μέσα εδώ από την πόλη. Το locator είναι Kilo Mike 46 Charlie Kilo. Και κάποιες φορές βγαίνω και από το Second QTH. Εκεί το locator είναι Kilo Mike 36. Αλλά θα σας ενημερώσω αν κάποια στιγμή κάνω operation από εκεί για να πάρετε το Green Square. Πολλά 73 σε όλους, αποχωρώ. Τάσο, σου περνάω σε σένα, πες μου μόνο αν ήσουν εσύ που με πήρες τηλέφωνο για να σε καταχωρήσω. Hotel Zulu Tango, BYR 73. Ναι, Μιχάλη, εγώ ήμουν, έκανα μια κλήση για να επιβεβαιώσω ότι πήρα σωστά το νούμερο. Έτσι, εγώ ήμουν, το δικό μου το νούμερο είναι, μπορείς να το βάλεις και εσείς. Οκ, γεια χαρά.